Ναι, ναι. Πώς είσαι? Καλά. Καλά, όλα καλά. Εδώ είπα να κάνουμε σήμερα κάτι διαφορετικό. Να πρωτοτυπήσουμε λιγάκι, να έχουμε κοντά μας και τον κύριο Σούκα που έχει κάνει όλο το σχεδιασμό, την υλοποίηση και την παραγωγή κάθε φορά όλων των προϊόντων που έχουν αγαπηθεί από τις φίλες μας. Και γι' αυτό συγκέντρωσε στη Δημητρά μου και εγώ έχουμε κάποιες ερωτήσεις που θα μπορούσαμε να του κάνουμε για να λυθούν κάποιες απορίες, γιατί κατά καιρούς λαμβάνω πάρα πολλές απορίες για τη χρήση των προϊόντων και είναι ευκαιρία σήμερα να ξεκαθαριστούν πάρα πολλά. Ναι, σήμερα θα λύσουμε όλες τις απορίες. Λοιπόν, έχω συγκεντρώσει εδώ και κάποιες που μου έχουν στείλει στο Instagram, κατά κύριο λόγο. Θα περιμένουμε λίγο να συνδεθεί και ο Στέλιος. Ωραία, να μπουν και όσοι θέλουν να μπουν. Τέλεια. Σίγουρα είναι μια ώρα δύσκολη, 3 η ώρα. Ίσως κάποιοι δεν έχουν σχολάσει. Μου στείλανε να ξέρεις πολλά κορίτσια που μου είπαν ότι ενδεχομένως δεν θα προλάβουν να συνδεθούν, αλλά θα δουν μετά το live τις απαντημένες ερωτήσεις τους. Θα είναι σαν να είναι εδώ. Λοιπόν, ο λόγος που ήθελα εγώ να κάνουμε αυτό το live είναι γιατί η ιδέα ήταν τότε, θυμάσαι, που έκανα το story και έκανα το πακετάρισμα για το τριήμερο. Θυμάσαι? Λοιπόν, και τα δικά σου προϊόντα ήταν αυτά τα οποία ήταν πιο εύκολα να μεταφέρω, τα πιο πολυχρηστικά, γιατί στις διακοπές μας δεν θέλουμε να παίρνουμε πολλά πράγματα, θέλουμε λίγα που να είναι για πολλά. Δηλαδή, μία κρέμα που να είναι και λαιμού και μέρας και νύχτας, δεν το σκεφτόμαστε πάρα πολύ. Και να σου πω κι εγώ, όσες φορές έχω πάρει πάρα πολλά πράγματα στις διακοπές, καταλήγω να βάζω 2, 3. Άμα το κάνω αυτό, σκέψου όλοι οι υπόλοιποι. Εγώ η τρελή, ας πούμε, με το skincare. Λοιπόν, να σου πω εγώ τι χρησιμοποίησα εδώ πέρα, παρόλο που πήρα τον ορό ματιών, τον τελείωσα, τον ξέχασα στο χωριό κιόλας, δεν ξέρω αν τον έχεις εσύ να τον τελείωσε, ξέχασα να τον πάρω μαζί μου. Λοιπόν, αφού μου τελείωσε, μετά έβαζα για ορό ματιών τον Six Elements. Φοβερή επιλογή και ιδίως εδώ στο πόδι της Χίνας, αν και δεν έχεις ανάγκη, νομίζω φανταστικός. Έβαζα Six Elements, πρωί βράδυ, μεσημέρι έβαζα τη βιταμίνη C, έτσι με βόλεψε. Για After Sun τον πήγασο και για ενυδάτωση στις άκρες των μαλλιών, δηλαδή είχα και προϊόν μαλλιών και προϊόν σώματος μαζί μου. Έτσι, θέλω να πω ότι κάποια στιγμή που πιάστηκα κιόλας, μέτρηψε και ο άντρας μου αυτό. Κάναμε και εμάς, το χρησιμοποίησαμε με όλους τους τρόπους. Λοιπόν, και την κρέμα μέρα νύχτα, πιο πολύ νύχτα και πιο πολύ μετά τη θάλασσα. Ναι. Τι καταφράινση, ναι, μετά τη θάλασσα ήταν ό,τι πρέπει. Και ένα μεσημέρι έβαλα και λίγη παραπάνω ποσότητα και το χρησιμοποίησα και σαν μάσκα. Αλήθεια, φανταστική ιδέα. Οπότε έχεις την ποιότητα κιόλας. Να στείλω στο Στέλιο τον σύνδεσμο για να συνδεθεί. Λοιπόν, κάτσε να δούμε λίγο πώς να το βρήκα. Άμα θα στέλνω κι εγώ, ό,τι θέλεις. Κυριακή μου. Κυριακή. Κυριακή σε χάσαμε. Κυριακή. Τι έγινε, κόπηκε η σύνδεση. Σε έχασα. Όλα εντάξει. Έλα, σε βρήκα. Εντάξει. Ωραία. Τι έγινε, γιατί σε έχασα. Του έχω στείλει και την πρόσκληση, οπότε είμαστε έτοιμοι. Θες να ξεκινήσεις λίγο να λες κάποια πράγματα έτσι για τη φιλοσοφία της εταιρείας, για όσους δεν τη γνωρίζουν, δεν έχουν παρακολουθήσει προηγούμενο live. Ωραία. Μέχρι να πεις θέλεις να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις. Ναι, φυσικά. Λοιπόν, για όσους δεν γνωρίζουν την εταιρεία, καταρχήν εγώ είμαι Κυριακή, είμαι εμπνεύστρια της εταιρείας και αυτό εμπνεύστρια γιατί μετά από πάρα πολλά χρόνια χρήστης,
θέλησα να φτιάξω προϊόντα τα οποία θεωρούσα ότι λείπουν από την αγορά και τα οποία θα είναι απόλυτα δραστικά από τις πρώτες κιόλας εφαρμογές. Και αυτό γιατί και εγώ σαν χρήση, σαν κορίτσι, ας πούμε, θέλω με το που θα αγοράσω την κρέμα να ανυπομονώ να κάνει αυτά που υπόσχεται. Οπότε, γιατί να περιμένω εβδομάδες και μήνες, ας πούμε, μέχρι να δω τα πρώτα αποτελέσματα. Και έτσι, συνεργασία μαζί με τον Στέλιο, σχεδιάσαμε προϊόντα, τα οποία είναι πρωτίστως φυσικά, πολυχρηστικά, και κυρίως έχουν άμεσα αποτελέσματα. Δηλαδή, ανάλογα τα αποτελέσματα τα προϊόντα που χρησιμοποιεί ο καθένας και την κατάσταση του δέρματός του, ενδέχεται να δουν αποτελέσματα από την πρώτη κιόλας ημέρα. Η αίσθηση δηλαδή που αφήνει αυτό το γαργαλιτό που μου λένε κάποιες κοπέλες, ότι νιώθουν ένα γαργαλιτό, ένα τσουξιματάκι κτλ. Είναι γιατί ακριβώς αρχίζει και δρά και διεισδύει πολύ βαθιά το προϊόν. Όλα τα προϊόντα είναι πολυχρηστικά και αυτό για να μην χρειαζόμαστε πάνω από 2-3 προϊόντα στην καθημερινή μας ρουτίνα πρωί-βράδυ. Είναι τουλάχιστον 97% φυσικά, με αποκορύφωμα το ξηρό μας λαδάκι, το οποίο είναι 99% φυσικό, έτσι ακριβώς, και το οποίο μπορεί να αποκαταστήσει τη χρήση θεραπευτικό και μπορεί να αποκαταστήσει τη χρήση 9 προϊόντων. Και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και στα παιδάκια μας για λαδάκι μασάζ, δηλαδή αν κάποιες κοπέλες χρησιμοποιούν το baby oil δηλαδή. Νομίζω ότι αυτό είναι το απόλυτο υποκατάστατο, γιατί είναι τελείως φυσικό και δεν βασίζεται σε φαρμακευτική παραφήνη, όπως τα περισσότερα ξυλά λάδια και oils που κυκλοφορούν στην αγορά και τα χρησιμοποιούμε για τα μωράκια μας. Οι άλλες χρήσεις, εγώ ξέρω για μαλλιά, για σώμα, για πρόσωπο. Λάδι de maquillage μπορείς να το κάνεις, ας πούμε. Άμα κάποιες κοπέλες χρησιμοποιούν λάδι για το de maquillage. Και αυτό γιατί βασίζεται στο λάδι καρύδας, που το λάδι καρύδας κατεξοχήν χρησιμοποιείται για de maquillage, όπως και το νερό καρύδας, αλλά πολύ περισσότερο το λάδι καρύδας. Είναι θεραπευτικό, όπως μου έχεις πει και εσύ, έχει θεραπεύσει εξαίματα κτλ. Και δερματίτιδες. Το έχω προτείνει σε κοπέλες που έχουν δερματίτιδα, ακόμα και σε άντρες το χρησιμοποιούν φίλοι μου. Μετά το ξύρισμα για τους μικροερεθισμούς και τα σπυράκια που έχουν μετά το ξύρισμα και μου λένε με έχει σώσει, μου λέει ένας συγκεκριμένος ομάδος, το λάδι σου με έχει σώσει Κυριακή. Παρόλο στην αρχή ξέρεις είναι λίγο μαγκωμένη. Στο σώμα. Εμένα με έχει σώσει στο έξαιμα. Ναι. Στο σώμα. Και τα body soufflé, που φαντάζομαι έχεις βάλει παρόμοια συστατικά, και εκείνα είναι το ίδιο καταπραγητικά. Δηλαδή, εγώ αμέσως αντιλαμβάνομαι ότι είναι η ίδια δράση. Γεια σου, Ηλιάνα. Μπήκε η Ηλιάνα. Καλησπέρα, κορίτσι μου. Συνεπέστατη, Ηλιάνα. Έτσι. Ωραία. Ναι, για συνέχισε, σε διέκοψα. Δεν με διέκοψε. Σε αυτό που είπες για τα body soufflé. Και τα body soufflé είχαν μέσα φυσικά συστατικά και γενικά. Έχω δει μεγάλα θαύματα από τα φυσικά συστατικά και εφόσον χρησιμοποιούνται κατάλληλα συνδυασμένα και με κατάλληλα συστατικά τέλος πάντων, μπορούν να διεισδύσουν πολύ βαθιά στην επιδερμίδα και να μας θεραπεύσουν ανάλογα με το πρόβλημα που έχουμε. Μπορεί να ακούγεται πάρα πολύ τετριμένο, ας πούμε, αλλά στην πραγματικότητα, εφόσον ένα προϊόν έχει σωστή βάση, εκτός από φανταστικά αντικειμενικά αποτελέσματα, μπορεί να είναι και θρεπτικό, που αυτή είναι και η ουσία κιόλας. Να είναι και θρεπτικό, να έχει θρεπτικά συστατικά δηλαδή. Τα μεταλλικά στοιχεία και όλα τις βιταμίνες που περιέχονται στα λάδια με ψυχρής έκθλιψης από τα φυτά από τα οποία χυλίζονται. Μα τα έλαια που έχεις βάλει μέσα είναι και από μόνο τους θεραπευτικά. Δηλαδή, το baobab θεωρείται νούμερο 1 θεραπευτικό έλαιο. Το μπαμπασού, όλα είναι πολύ θεραπευτικά που έχεις βάλει μέσα και μόνο τους δηλαδή είναι. Πόσο μάλλον όταν είναι όλα αυτά τα θεραπευτικά λάδια μαζί, καταλαβαίνεις τι γίνεται. Έτσι ακριβώς. Η δική μου ειδονίζεται. Η προβληματική, η εξαιματική. Ωραία. Λοιπόν, έχω σχετικές τέτοιες ερωτήσεις. Λοιπόν, ας πούμε, να ξεκινήσουμε μέχρι να μπει ο Στέλιος με κάποιες έτσι, ερωτησούλες. Ας πούμε, μπορούσα να απαντήσω κι εγώ. Ναι. Μία κοπέλα, ας πούμε, με ρώτησε για μετά τον ήλιο. Εκτός, εντάξει, είπαμε ήδη για μετά τον ήλιο ότι ο πίγασος στο λαδάκι είναι ό,τι πρέπει για after sun. Ειδικά στην επιδερμίδα, τουλάχιστον η δική μου επιδερμίδα, το απορροφά έτσι. Και σφραγίζω. Μου.
Φιλάκια πολλά, καλώς ήρθες. Όχι Ελενάκη, Ελενάκη, δεν ξέρω. Ελενάκη. Το Ελενάκη έχει εδώ κανάλι στο YouTube, να μπείτε να την ακολουθήσετε. Είναι καταπληκτική. Μ' Συνεχίζουμε. αρέσει, έτσι, Empower Women. Δημήτρα, μπράβο για την εργασία. Λοιπόν, ναι, οπότε μετά τον ήλιο εγώ σίγουρα θα έλεγα το λάδι. Για το πρόσωπο, πες μας εσύ. Θα έλεγα εγώ, αλλά θέλω εσύ να πεις. Για αυτό το λάδι το έχουμε στην τσάντα μας, το βάζουμε στα μαλάκια μας πριν μπούμε στη θάλασσα, να πω. Λίγο στις άκρες για να είναι και προστατευτικό για το λαλάτι και τον ήλιο κτλ. Και να υδατώσουν, να μην τα ξηράνει, και ιδίως τα κορίτσια που έχουν βαμμένο μαλλί. Ακριβώς, ναι. Μην σας τρομάζει, κορίτσια, το glitter. Δεν είναι. Είναι πολύ διακριτική λάμψη. Γιατί ενσωματώνεται, αφομοιώνεται απόλυτα στην επιδερμίδα και απλά την κάνει να λάμπει ακόμα περισσότερο. Εκτός από την ενυδατώνει βαθιά, ας πούμε, την κάνει να λάμπει ακόμα περισσότερο. Οπότε χρησιμοποιούμε στα μαλλιά, χρησιμοποιούμε στο πρόσωπο. Δείχνει λαμπερή. Αχ, μου σχοβολάει. Μυρίζει εκεί πέρα και η καραμέλια, ότι μυρίζει και θυμίζει στον καθένα αυτή η μυρωδιά. Το άρωμα κρατάει. Πραγματικά κρατάει το άρωμα. Οπότε εμένα παίρνει και τα ρούχα, οι πιτζάμες δηλαδή, άμα το βάλω βράδυ, μα σχομυρίζουν μέχρι να τις πλύνω. Και εμένα έχουν ποτίσει. Έχουν ποτίσει, ακριβώς έτσι. Τώρα όσον αφορά στο πρόσωπο, εγώ θα έλεγα μετά τον ήλιο, αν δεν έχεις βάλει βιταμίνη C, ας πούμε, κάτω από το αντιλιακό, είναι τέλειο να βάλεις βιταμίνη C μετά. Να μυρίσεις για να επιδιορθώσεις τις φθορές του ήλιου. Και φυσικά να βάλεις την κρεμούλα, την έσπερης, έτσι. Να πω εδώ ένα tip. Ένα tip το οποίο μπορεί να το ξέρουν πολλά κορίτσια και να έχει και αυτό που έχει εδραιωθεί πάρα πολύ στο Instagram, είναι ότι πάντα σφραγίζουμε μια ρουτίνα περιποίησης με το λάδι. Να πω το εξής, ότι αν η κρέμα είναι φυσική και το λάδι είναι φυσικό, τότε αυτό που προτείνω εγώ και το οποίο δουλεύει φανταστικά είναι να βάζουμε το ξηρό λάδι πριν την κρέμα. Και αυτό γιατί θα προσφέρει ακόμα ένα μεγαλύτερο boost ενυδάτωσης. Αυτό θα γίνει και θα ενυδατώσει ακόμα πιο βαθιά την επιδερμίδα και θα ομογενοποιηθεί το λάδι που είναι φυσικό του ξηρού λαδιού με την κρέμα, με τα λάδια της κρέμας, και θα έχουμε ακόμα μεγαλύτερη θρέψη και ενυδάτωση και δεν θα αφήσει καμία λιπαρότητα. Οπότε θεωρώ ότι ιδίως μετά την παραλία, κορίτσια, πριν την έσπερις, φορέστε μια σταγόνιτσα πίγασος. Ή οποιοδήποτε άλλο λαδάκι έχετε, αλλά τώρα μιλάμε για τον πίγασο, και θα με θυμηθείτε. Ακόμα και το βράδυ το προτείνω και θα με θυμηθείτε. Ή κρεμούλα και μια σταγόνα πίγασο, για να ενισχύσει την κρέμα, αν θέλεις. Λοιπόν, μας ρωτάει εδώ η Λιάννα, για μας λέει που δεν θέλουμε το σαλιγκάρι στο αντιλιακό, θα βγει κάτι χωρίς σαλιγκάρι? Το προϊόν έχει πιστοποιηθεί με αυτά τα συστατικά. Κατ' επέκταση έχουμε αυτά τα συστατικά μέσα στο προϊόν και δεν μπορεί να τροποποιηθεί. Συγγνώμη λίγο. Λέει η Νικολέτα, γεια σου Νικολέτα μου, δεν μας τρομάζει, λέει, το γκλίτερ. Όχι, δεν έχει γκλίτερ, μην ανησυχείτε. Αγαπάμε τη λάμψη, καλησπέρα. Είναι φυσική λάμψη, να το βάλω στο χέρι μου. Είναι εντελώς φυσική λάμψη, είναι πάρα πολύ γρήγορη απορρόφηση. Αν έχεις πολύ λιπαρή επιδερμίδα, προτίμησε να το βάλεις σε νοπή ή βρεγμένη επιδερμίδα. Είδες το ίδιο, έτσι. Νομίζω τα έλαια απορροφώνται σε λιπαρή επιδερμίδα πιο γρήγορα όταν είναι νοπή, σωστά? Ναι, και αυτό γιατί σφραγίζει. Μας λέει η Σούλα, μας ρωτάει πού μπορούμε να τα βρούμε. Καλησπέρα, μόλις μπήκα. Καλησπέρα, Σούλα. Θα βάλω στο site της Blossom Beauty. Μπορείς να τα βρεις. Τα έχω δείξει πάρα πολλές φορές, αλλά θα βάλω στην περιγραφή, μόλις τελειώσει το... Μισό λεπτό, όχι, θα το βάλω τώρα, παιδιά. Πες εσύ, Κυριακή, μου συνέχισε. Ναι, που είναι το blossom.gr. Έχει περίπτωση που είστε στην Αθήνα. Είστε στην Αθήνα? Αν είστε στην Αθήνα, υπάρχει σε φυσικά καταστήματα στο κέντρο της Αθήνας, στο Κολονάκι, το Health Avenue και στο Σύνταγμα, το Sensitis. Του Παπάγου είναι στο Χρώμα Concept Store. Και στη Θεσσαλονίκη
υπάρχουν κάποια προϊόντα στο Casa Natura, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, και αναζητούμε νέους συνεργάτες στη Βόρεια Ελλάδα, καθώς τα περισσότερα κορίτσια μου, πάρα πολλά μάλλον κορίτσια μου, έχουμε γνωριστεί και είναι από τη Βόρεια Ελλάδα και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Ωραία, εγώ έχω βάλει και το link από το e-shop, οπότε μπορείτε να μπείτε εκεί να δείτε όλα τα προϊόντα της εταιρείας. Πόσο χρονών είμαι? Εγώ πόσο χρονών είμαι? Εγώ. Πόσο φαινόμαστε? Όχι, αυτή είναι η ερώτηση. Εγώ προσωπικά να τα πω, δεν έχει σημασία. Ναι, εγώ τον Οκτώβριο με το καλό, καθώς είναι ζυγάκι, θα γίνω 44. Και εγώ 36 είμαι ήδη. Ναι, κορίτσι. Λοιπόν, για ευαίσθητες επιδερμίδες, μας ρωτάει μια κοπέλα που ερεθίζονται εύκολα. Τι μπορεί να βάλει? Είναι ευαίσθητη, ερεθίζεται εύκολα. Καταρχήν, ξέρουμε πού οφείλεται ο λόγος του ερεθισμού. Έχουμε κάποια αλλεργία, ας πούμε, κτλ. Γενικά, εντάξει, εγώ θα πρότεινα γενικά, όπως έχω προτείνει και σε κοπέλες με ροδόχρου, ακμή ή με ευαίσθητη επιδερμίδα, σε πρώτο επίπεδο να ολοκληρώσουμε ένα κύκλο θεραπείας με την κρέμα την έσπερης. Αυτή είναι εδώ. Είναι καταπληκτική και θεραπεύει. Ας πούμε, η κοπέλα με ροδόχρου σε αρχικό στάδιο, τέλος πάντων, τη βοήθησε πάρα πολύ. Μέσα σε 20 μέρες εξαφανίστηκαν νοικοκυρίλες και ερεθισμοί. Ωστόσο, έχει πάρα πολύ ευαίσθητη επιδερμίδα. Δεν ξέρω τώρα τι ευαισθησία έχει η κοπέλα. Μπορεί να χρησιμοποιήσει και το ξηρό λάδι, τον πίγασο, που δεν έχει τίποτα όξινο μέσα που θα μπορούσε να την ενοχλήσει. Αλλά σε πρώτη φάση προτείνω πάντα, όπως και τη φίλη μας την Όλγα, που είχε πάρα πολύ ευαίσθητο δέρμα, χρησιμοποίησε ένα ολόκληρο βαζάκι έσπερης, θεραπεύτηκε το δέρμα της και πλέον έχει προχωρήσει στην εφαρμογή ορού. Και έχουμε και άλλες που μας έστειλαν, αν θυμάσαι, με ευαίσθητη επιδερμίδα που δεν μπορούσαν να βάλουν άλλα προϊόντα και με αυτά δεν είχαν κανένα θέμα. Επίσης, κοπέλες με έξεμα, γιατί έχω και αυτή την ερώτηση παρακάτω που μου έγινε, κοπέλες με έξεμα βοηθήθηκαν πάρα πολύ με την κρέμα. Συγκεκριμένα με την κρέμα μου είπανε ότι τους άρεσε, τους τέριαξε, καταπραίνθηκε πολύ η επιδερμίδα τους. Λέει η Σούλα, Δήμητρα, πραγματικά το πρόσωπό σου λάμπει. Τι έχεις κάνει, κούκλες και οι δύο? Τι έχω κάνει? Να, εδώ. Σας τα δείχνω, δεν σας κρύβω τίποτα. Τίποτα δεν σας κρύβω. Ευχαριστούμε, Δήμητρα. Όλα μας τα λες. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, για μετά τον ήλιο είπαμε, ρωτάει μια άλλη κοπέλα, να βάλω βιταμίνη C πριν βγω στον ήλιο, αν δεν ανανεώσω σωστά το αντιλιακό? Αυτή την ερώτηση την παίρνω πάρα πολύ συχνά. Είναι μεγάλη φοβία του κόσμου η βιταμίνη C για κάποιο λόγο. Θες να απαντήσεις εσύ? Ναι, φυσικά. Είναι μεγάλη φοβία η βιταμίνη C και αυτό γιατί έχουμε ακούσει πάρα πολλά. Καταρχήν, εντάξει, είναι λογικό να φοβάσαι άμα έχεις πάρα πολύ ευαίσθητη επιδερμίδα, γιατί μπορεί να σε τσούξει, μπορεί να βγουν κοκκινίλες κτλ. Αλλά παίζει μεγάλο ρόλο τα συστατικά με τα οποία έχει συμπραχθεί και συμπορεύεται, ας πούμε, είτε ο ορός είτε το συστατικό αυτό μέσα σε ένα προϊόν, είτε σε ορό είτε σε κρέμα. Το ιδανικό είναι να μην αγοράζουμε προϊόντα τα οποία, όχι να μην αγοράζουμε προϊόντα, να προτιμάμε προϊόντα τα οποία να έχουν ας πούμε το maximum ενδεχομένως της περιεκτικότητας σε μια βιταμίνη ή σε ένα δραστικό συστατικό. Αλλά η υπερβολική ποσότητα είναι αυτή που μπορεί να μας βλάψει πραγματικά, εφόσον έχουμε κάποια ευαισθησία πολύ περισσότερο. Αν είναι normal τα ποσοστά και είναι το προϊόν, ας πούμε, συνδυάζεται κατάλληλα, νομίζω και εφαρμόζεται σωστά, δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα. Ωραία. Να ξέρεις, έχω στείλει στο Στέλιο, αλλά δεν το έχει δει. Αν θέλεις, στείλ του κι εσύ. Ναι. Να πω εγώ την προσωπική μου άποψη και θα μου πεις εσύ άμα συμφωνείς. Εγώ πιστεύω ότι η βιταμίνη C, αν δεν φοράς αντιλιακό, αν δεν το ανανεώνεις συχνά, αν έχεις σκοπό να κάνεις ηλιοθεραπεία, καλύτερα να μην βάζεις το πρωί, κάτω από το αντιλιακό δηλαδή. Καλύτερα να βάζεις μετά, αφού γυρίσεις στο σπίτι, στην after sun ρουτίνα σου δηλαδή, να βάλεις για να καταπραϊνθείς και για να αναστείλεις τις φορές που έχει προκαλέσει ο ήλιος στο δέρμα σου. Εγώ που δεν κάνω ηλιοθεραπεία, κάθομαι στη σκιά, εντάξει, θα βγω στον ήλιο όταν θα πάω στη θάλασσα, αλλά κάθομαι στη σκιά.
Κάνω συχνά ανανέωση αντιλιακού. Προσέχω πάρα πολύ. Άμα βρεχεί το πρόσωπό μου, θα ξαναβάλω. Εγώ βάζω βιταμίνη C από κάτω. Ενισχύει τη δράση του αντιλιακού. Διαφορετικά, αν έχω σκοπό να εκτεθώ πάρα πολύ στον ήλιο, δεν ξέρω τι δραστηριότητες με περιμένουν μέσα στη μέρα και αν θα μπορέσω να ανανεώσω, προτιμάω να βάζω μετά. Δεν ξέρω εσύ, Κυριακή, πώς το βρίσκεις αυτό. Αν συμφωνείς. Συγγνώμη γιατί μιλούσα. Ναι, λέω ότι αν δεν έχεις σκοπό να είσαι πολύ προσεκτική με το αντιλιακό και έχεις σκοπό να κάνεις θεραπεία, καλύτερα να βάλεις, αφού γυρίσεις στο σπίτι, για να επιδιορθώσεις τις φέρους του ήλιου. Μην βάλεις βιταμίνη C, βάλεις 8 το πρωί αντιλιακό και μετά μέχρι τις 2 δεν κάνεις καμία ανανέωση και κάθεσαι 2 με 4 στον ήλιο, κορίτσια. Εγώ έχω 3 μπάνια. Φαίνεται, δεν φαίνεται. Για μένα αυτό είναι καλό. Σημαίνει ότι πρόσεξα. Για άλλους είναι κακό. Σου λέει, αμάν, δεν πήγα θάλασσα, δεν μαύρισα, τι έγινε. Λοιπόν, έχω και μια σχετική ερώτηση εδώ πέρα. Αν υπάρχει περίπτωση να γεμίσω πανάδες με τη βιταμίνη C. Προφανώς είναι αυτή η φοβία του βάζω βιταμίνη C. Έστειλε ο Στέλιος και λέει, σας βλέπω τι κάνω. Στέλιο, πατάς το link που σου έστειλα στο Instagram. Πατάς, μου έρχεται εμένα ειδοποίηση και σε αποδέχομαι. Λοιπόν, προφανώς είναι αυτό, είναι το άγχος μην οξυδωθεί η βιταμίνη C γιατί δεν έκανα ανανέωση κτλ. Υπάρχει περίπτωση να βγάλει πανάδες αν δεν κάνει σωστή ανανέωση. Καταρχήν πρέπει να ανανεώνουμε το αντιλιακό όπως και να έχει. Αυτό έτσι κι αλλιώς ενδείκνυται, δηλαδή ανάλογα το δίκτυο προστασίας που χρησιμοποιούμε, προτείνεται να ανανεώνουμε το αντιλιακό, έτσι ώστε να μην βγάλουμε πανάδες ή να ελεγχθοποιηθεί ο κίνδυνος εμφάνισης πανάδων, έτσι, γιατί είναι αναπόφευκτο να υπάρχει κάποιος χρωματισμός. Αλλά η βιταμίνη C που χρησιμοποιούμε δεν είναι φωτοφοβική, οπότε δεν θα υπάρχει πρόβλημα, δηλαδή να είναι πιο έντονο το φαινόμενο εξαιτίας της βιταμίνης που θα χρησιμοποιήσουμε. Αντιθέτως, θα βοηθήσουμε στην προστασία του δέρματος ακόμα περισσότερο. Γεια σου, μήλο μου κόκκινο. Αυτό. Ναι. Λοιπόν, συγγνώμη για τη διακοπή. Έστειλα ξανά το link στο Στέλιο. Έχει πρόβλημα με το να συνδεθεί. Ωραία. Αυτά συμβαίνουν στις ζωντανές εκπομπές. Τα έχουν αυτά οι ζωντανές εκπομπές. Τι προτείνετε, λέει, για την ακμή? Το μήλο μου κόκκινο, το ροϊδοβαμένο. Έτσι, ακριβώς. Τι προτείνουμε το κόκκινο? Λοιπόν, νομίζω ότι ο ορός με τη βιταμίνη C και την ιασιναμίδη και η κρέμα η έσπερης είναι το ιδανικό ντουο αυτό. Ναι. Αυτός ο ορός, μήλο μου κόκκινο, είναι σαν νερό. Δεν υπάρχει το πόσο δυνατό τρέχει. Το πόσο λεπτό ρευστός είναι. Είναι σαν να βάζεις νερό στο πρόσωπό σου, δεν το νιώθεις καθόλου. Είναι ακόμα και για τις πιο λιπαρές επιδερμίδες. Έχει ψευδάργυρο PCA που βοηθάει πάρα πολύ στην ακμή. Έχει, νομίζω, όσο βοηθάει ψευδάργυρος PCA σε συνδυασμό με νιασιναμίδη, δεν βοηθάει τίποτα άλλο. Μετά πάει ρετινόλ. Δεν έχει. Βοηθάει πάρα πολύ και σε μαύρα στίγματα, σε πολλά. Σε συνδυασμό με το ότι είναι και πάρα πολύ λεπτόρευστος ορός, είναι, νομίζω, το τέλειο κόμπο. Καλησπέρα, κορίτσια, μας λέει η Δήμητρα. Θα ήθελα να ρωτήσω αν η εταιρεία θα παράγει κάποια κρέμα σώματος συσφυκτική ή για την κυταρίτιδα. Ευκαιρία να πούμε ότι από Σεπτέμβρη θα λανσαριστούν κάποια νέα προϊόντα. 2 νέα προϊόντα έχουν πρόγραμμα, 3 μάλλον έχουν δρομολογηθεί. Δεν λέμε ακόμα τι είναι για πρόσωπο για σώμα, αλλά το σίγουρο είναι ότι θα είναι πάρα πολύ καινοτόμα. Δεν υπάρχουν μέχρι στιγμή στην ελληνική αγορά. Και νομίζω ότι θα τις αφήσουν ευχάριστα έκπληκτες και άφωνες. Για να δούμε, θα είναι το προϊόν για την κυταρίτιδα ή η κρέμα σύσφυξης ανάμεσα σε αυτά. Μείνετε συντονισμένοι, κορίτσια. Ο Στέλιος δεν μπορεί να συνδεθεί. Γιατί, βρε? Ωραία. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Στέλιο, μπορείς, αν θέλεις, από τη στιγμή που δεν μπορείς να συνδεθείς με εικόνα,
μπορείς να σχολιάζεις, να απαντάς στις ερωτήσεις που κάνουν τα κορίτσια και να τα βλέπουν γραπτά. Λοιπόν, μας λέει η Λιάννα, θέλω και εγώ να δοκιμάσω κάποια στιγμή. Πρέπει και είναι και πάρα πολύ χαμηλές οι τιμές. Αναδιαστήματα δίνουμε και κάποιους εκπτωτικούς κωδικούς. Εσύ, Λιάννα, με ακολουθείς και στο Instagram, οπότε είσαι η πρώτη που τα βλέπεις. Γεια σου, Μαριάννα. Η Δήμητρα μας λέει μόλις ενθουσιάστηκα. Τώρα ενθουσιάστηκες εσύ? Τα δίνω τόσο καιρό, Δήμητρα μου, πού είσαι? Λοιπόν, με ρωτάει εδώ μια κοπέλα σε πόσο καιρό θα δούμε αποτελέσματα. Να πω εγώ πρώτα σε πόσο καιρό είδα. Δηλαδή εγώ με την κρέμα είδα κατευθείαν ότι το πρόσωπό μου καταπραίνθηκε, ρούφηξε όλη αυτή την ενυδάτωση που χρειαζόταν. Είδα ότι καταπραίνθηκε πάρα πολύ. Ήταν άμεσο αυτό το αποτέλεσμα. Επίσης με τη βιταμίνη C είδα άμεση λάμψη. Με τον Botox τον λέω, μου έχει μείνει εμένα, τον 6 Elements. Μετά τις 15 μέρες άρχισα να βλέπω έτσι μία μείωση στο βάθος των ρητίδων και είδα τη διαφορά εδώ στις ρινοπαριακές που εγώ έχω το θέμα. Θα δεις τη διαφορά εκεί που έχεις το θέμα. Πώς τον έβαζα αυτόν τον ορό και συνεχίζω δηλαδή και τον βάζω. Βάζω πρώτα στα δάχτυλά μου και βάζω εδώ, γύρω από τα μάτια, για το πόδι της χήνας. Βάζω στις ρινοπαριακές και μετά παίρνω και βάζω σε όλο το πρόσωπο, έτσι. Αυτό είναι καλό να το κάνουμε πάντα όταν έχουμε στοχευμένα να αντιμετωπίσουμε κάτι. Να βάζουμε πρώτα εκεί, να γίνει έτσι μια καλή απορρόφηση και μετά ομοιόμορφα σε όλο το υπόλοιπο πρόσωπο. Οπότε, ναι, σίγουρα θα νιώσεις την ενυδάτωση, θα δεις τη λάμψη με τη βιταμίνη C. Ο Botox, εντάξει, είναι αντιγυραντικό προϊόν, δεν μπορεί να βάλεις και σε μία μέρα να δεις μείωση των ρητίδων, θέλει λίγο χρόνο. Με τη δεύτερη συσκευασία, μπορώ να πω, ήταν ακόμα πιο έντονα τα αποτελέσματά μου. Δηλαδή, τελειώνοντας την πρώτη συσκευασία, έλεγα, εντάξει, τι άλλο, πόσο. Τη δεύτερη συσκευασία, ακόμα περισσότερο. Λοιπόν... να πω κάτι, συγγνώμη, να κάνω μια διακοπή. Λέει ότι πρέπει να στείλει ένα μήνυμα στο Στέλιος και λέει ότι δεν μπορεί να προσθεθεί γιατί έχει προσθεθεί ήδη ο μέγιστος αριθμός προσκεκλημένων. Δεν ξέρω. Δεν μπορούμε να βάλουμε άλλον. Εντάξει, ας μας γράφει αν θέλει. Μπορώ, νομίζω ότι θα ήταν καλύτερα να πει ο Στέλιος. Και να σας βλέπω να σχολιάσω από κάτω. Ωραία, ωραία. Να το κάνουμε οπότε, έτσι. Οπότε και να δούμε. Ελπίζω να συγγνώμη τώρα γι' αυτό, αλλά τεχνικό πρόβλημα. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω, θα πω. Γεια σας και θα τα ξαναπούμε. Ναι. Οπότε θα στείλουμε το link. Ναι. Ωραία, παιδιά. Το λεπτό. Να στείλω εγώ εδώ. Νάτος. Αυτό ήταν το πρόβλημα. Γεια σας, Στέλιο. Χαίρετε. Καλησπέρα σας. Τι άτομα αφήνει το YouTube. Δεν το ξέραμε. Είναι μέχρι 2 άτομα. Τι κάνετε, με συγχωρείτε για την καθυστέρηση. Δεν πειράζει, κανένα πρόβλημα. Εδώ ξεκινήσαμε εμείς με την Κυριακή να λέμε τα δικά μας. Okay. Να πούμε σε κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Ωραία. Εγώ αυτό που θέλω από σένα, πριν αρχίσουν να ρωτάνε τα κορίτσια, πριν σε βομβαρδίσουν, θέλω μόνη μου να βομβαρδίσω, θέλω να μας πεις για τον ορό ματιών. Που είναι, νομίζω, το μου προϊόν, αξίζει έτσι μία μνήα σε αυτό το προϊόν. Λοιπόν, ο ορός ματιών ήταν μια φόρμουλα η οποία μας κούρασε γενικότερα πάρα πολύ, διότι έπρεπε να δουλέψουμε και το άνω βλέφαρο, αλλά και τα κουρασμένα μάτια, τις σακούλες που σχηματίζονται κάτω από τα μάτια, αλλά μας είχε βάλει ένα περιορισμό η Κυριακή ότι ήθελε να είναι και φυσικό, δηλαδή να μην βάλουμε συνθετικές πρώτες ύλες μέσα, οπότε αυτό το εργαστήριο ήταν, γενικότερα η ανάπτυξη ήταν δύσκολη. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, την καταφέραμε μετά από πολλά πειράματα και κόσμο, ο οποίος είχε προβλήματα και δέχτηκε να πειραματιστούμε έτσι ώστε να καταλήξουμε στις φόρμουλες.
Λοιπόν, είναι ένας ορός ο οποίος αυτό που κάνει αποδεδειγμένα μέσα σε ένα διάστημα 10 ημερών, 15 ημερών, ότι θα κάνει ανόρθωση του άνω βλεφάρου, θα κάνει καλύτερο σχηματισμό στο μάτι, δηλαδή το μάτι θα το σχηματίσει, θα το ανοίξει, θα νιώθεις δηλαδή και εσύ όταν το φοράς ότι το βλέμμα σου είναι πιο καθαρό. Έχει αποσυμφορητικές δράσεις, που, δηλαδή στις σακούλες που σχηματίζονται κάτω από τα μάτια. Λοιπόν, και έχουμε βάλει κάποια υλικά τα οποία από μόνα τους έχουν μια κατευναστική ιδιότητα, που σημαίνει ότι άνθρωποι που είναι ευαίσθητοι με δραστικά συστατικά δεν θα τους επηρεάσει αρνητικά, ίσα-ίσα θα τους βοηθήσει και θα τους χαλαρώσει. Οπότε, κοιτάξτε, περί υλικών δεν μπορώ να πω πάρα πολλά εκ των πραγμάτων, γιατί δεν ξέρω ποιοι παρακολουθούν, αν υπάρχουν και άλλοι συνάδελφοι στο χώρο. Δεν θέλω να αποκαλύψω δηλαδή τη φόρμουλα. Μπορώ όμως να πω ότι είναι μια φόρμουλα αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά και γενικότερα. Νομίζω είναι θεωρώ από τις πιο ισχυρές, αν δεν είναι η πιο ισχυρή, πρέπει να είναι από τις πιο ισχυρές που υπάρχουν. Και ο λόγος που είναι από τις πιο ισχυρές είναι γιατί η φόρμουλα περιέχει υλικά που τα εργαστήρια τα γεννήσαμε μόλις πριν 4 μήνες. Που σημαίνει ότι ακόμα δεν έχουν προλάβει άλλες εταιρείες να πειραματιστούν πάνω σε αυτό, να κάνουν τους απαραίτητους ελέγχους και να το βγάλουν στην αγορά. Οπότε είναι κάτι ό,τι πιο καινοτόμο μπορούμε να βγάλουμε. Κάνει ανόρθωση βλεφάρου. Ναι, βέβαια. Είναι για σακούλες. Ναι, βέβαια. Είναι στους κύκλους και για ρητίδες. Δεν έμεινε κανένα πρόβλημα γύρω από τα μάτια, για όλα είναι άρα. Κοιτάξτε, για ρητίδες θα πρότεινα, έχουμε αναπτύξει μια φόρμουλα στην Blossom Beauty, έναν ορό ο οποίος έχουμε βάλει μέσα 6 διαφορετικά πεπτίδια. Νομίζω είναι αυτός, ναι. Λοιπόν, τα πεπτίδια, ο τρόπος που λειτουργούν είναι το να ενεργοποιήσουν πάλι κολαγόνο 1-3 και ελαστίνη στην επιδερμίδα. Όσον αφορά τη δραστικότητα ενός υλικού, μιλάμε αυτή τη στιγμή γιατί αυτό που λέμε είναι η κορυφή του παγόβουνου στο δικό μας κλάδο. Είναι ό,τι πιο ενεργό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, αυτός ο όρος πράγματι, αν κάποιος άνθρωπος είχε αυτές τις οριζόντιες ρητίδες που σχηματίζονται ή τις κάθετες, ακριβώς, είναι δηλαδή αφορά όλο το πρόσωπο. Εγώ θα πήγαινα σε αυτό τον όρο, και όχι μόνο για τις ρητίδες, αλλά κάνει δουλειά πάρα πολύ και στην χαλάρωση, στην ανόρθωση, γιατί μας δίνει το δικό μας κολαγόνο και ελαστίνη, ενεργοποιεί πάλι αυτούς τους μηχανισμούς. Μια γυναίκα που είναι, ας πούμε, κοντά στην περίοδο της κλιμακτηρίου, έχει μια απότομη μείωση 70%. Λοιπόν, εγώ άμα πάω και τις βάλω στη φόρμουλα κολαγόνο, ομό και ελαστίνη, δεν έχουμε αποθήκες όπως είναι ο σίδηρος, που θα αποθηκεύσει, ας πούμε, το σίδηρο και όλα καλά. Είναι σαν να το πετάω δηλαδή. Δεν έχει νόημα απλά να πω ότι έβαλα μέσα στη φόρμουλά μου κολαγόνο, ελαστίνη. Οπότε, βάζουμε μηχανισμούς που θα ενεργοποιήσουν το δικό σου κολαγόνο. Δηλαδή, πάλι αυτό που είχε σαν πιο νέα ή πιο νέος, να αρχίσουμε να έχουμε πάλι αυτή την παραγωγή. Και αυτά τα υλικά έχουμε βάλει. Φοβερός όρος. Να ρωτήσω. Συγγνώμη. Πείτε μου, βέβαια. Πες. Συγγνώμη αν τα λέω, δεν ξέρω αν είναι περίπλοκα αυτά που λέω. Τα λέω όσο πιο απλά γίνεται για να γίνομαι κατανοητός. Αν έχουν απορίες τα κορίτσια εδώ θα μας γράψουν. Εμένα μου δημιουργήθηκε έτσι μια απορία. Δηλαδή, αν εγώ έχω μαύρους κύκλους σακούλες, αλλά έχω και ρητίδες, θέλω όλα μαζί να τα αντιμετωπίσω, θέλω να κάνω μια ρουτίνα turbo. Μπορώ να βάλω τον ορό ματιών από πάνω, να βάλω αυτό και μετά να κλειδώσω με κρέμα? Όχι. Ξεκάθαρα όχι. Δεν θα το συνηθιστούσα έτσι. Άρα δεν είναι ή το ένα ή το άλλο. Εγώ αυτό που θα έκανα θα ήταν ότι πρώτα θα δούλευα το μάτι μου ως προς το θεραπευτικό κομμάτι, μαύρο κύκλο και σακούλα. Διότι είτε θέλουμε να το πιστέψουμε είτε όχι, τα μάτια είναι περίπου το 65 με 70% της εικόνας όλου του προσώπου. Δηλαδή, επειδή οι άνθρωποι είμαστε φτιαγμένοι όταν συνομιλούμε με κάποιον να το κοιτάμε στα μάτια, αν τα μάτια του δεν δείχνουν καλά, είναι σαν να μας βγάζει ότι όλο το πρόσωπό του δεν είναι καλά.
Ναι, Λοιπόν, δείχνει κουρασμένο, ταλαιπωρημένο, στενοχωρημένο το πρόσωπο, ναι. Ακριβώς αυτό. Οπότε, εγώ αυτό που θα πρότεινα είναι πρώτα η θεραπεία για τα μάτια για να πέσουν τα ειδήματα, να σηκωθεί το βλέφαρο και θα σταμάταγα μετά τη συγκεκριμένη θεραπεία μετά από 1,5 με 2 μήνες και εκεί θα το πλάκωνα μετά κατευθείαν στα πεπτίδια για να κάνω ακριβώς. Γιατί αυτό? Τα πεπτίδια δεν είναι ότι τα έβαλα, κάνανε τη δουλειά τους μέσα σε 1,5 μήνα και μετά το μάτι μου θα ξανακάνει ρητίδες. Δεν λειτουργούν έτσι. Είναι σαν να χτίζουν τουβλάκι, που σημαίνει ότι η δουλειά που έγινε θα μείνει. Αλλά αν σταματήσεις, θα αρχίσει σιγά-σιγά, με την πάροδο του χρόνου πάλι, να καταπέφτει, αλλά σιγά-σιγά. Εγώ θα εκμεταλλευτώ αυτό το διάστημα του σιγά-σιγά και θα ξαναβάζω τη θεραπεία για μαύρους κύκλους και ειδήματα. Δηλαδή, κάθε τι θέλει μια ωραία στρατηγική για να έχεις πάντα το τέλειο αποτέλεσμα. Το να φορτώνεις τον εαυτό σου με πολλές φόρμουλες, γιατί τώρα εσείς μου λέτε, για να καταλάβετε, να πάει άλλη να μου βάλει το νορό που είναι για τα ειδήματα και να πάει μετά να μου βάλει και το νορό που είναι για τα μάτια και αυτό να το κάνει μέσα ένα 24ωρο. Και εδώ τώρα εγώ θα σας το πω από τη δική μου τη μεριά, ότι εδώ μιλάμε για πάνω από 50 διαφορετικά υλικά, έτσι. Λοιπόν, είναι το τρέλανες το δέρμα σου. Δεν έχει χάσει την μπάλα, δεν ξέρει τι του γίνεται. Θέλει έναν σωστό τρόπο εν ολίγης. Οπότε πολύ σημαντικό αυτό που λες, γιατί μας πιάνει μια τρέλα, τα θέλουμε όλα να τα φτιάξουμε και βάζουμε και μπορεί να έχουμε αντίθετο αποτέλεσμα μετά. Ναι, ακριβώς. Δεν θα έχεις αποτέλεσμα. Είναι σαν να ακυρώνεις, δηλαδή θα έρθουν τα υλικά του ενός και να το πω λαϊκά, θα χτυπιούνται με τα υλικά του άλλου. Θα ακυρώνει το ένα τα υλικά του. Δεν θα πάρεις αυτό που πλήρωσες να πάρεις. Μόνο και μόνο επειδή είναι σαν το στομάχι μας, να σας το πω απλά. Δεν μπορείς να του πετάς διάφορα φαγητά μέσα και να πιστεύεις ότι όλα τώρα αυτά θα μου κάνουν και καλό. Το πιο πιθανό είναι να σε χαλάσει. Έτσι είναι και το δέρμα. Πόσα κορίτσια μου στέλνουν και μου λένε έχω πάρει αυτό και πώς θα τα βάλω όλα μαζί. Και μου λένε 10 μπουκαλάκια διαφορετικά. Γιατί θα τα βάλεις όλα αυτά μαζί, ποιο πρόσωπο αντέχει τόσα προϊόντα μαζί. Κανένα. Λοιπόν, μας γράφει εδώ η Φιλιό, φανταστικό αυτό το σέρουμ, αυτό εδώ εννοεί φαντάζομαι. Δήμητρα, έχεις πολύ δίκιο, πάω για τη δεύτερη συσκευασία, οι ειρηνοπαριακές εξαφανίστηκαν. Να είναι καλά. Ναι. Η Κυριακή μας λέει, γιατί ο ορός Six Elements πρέπει να φορεθεί τελείως μόνος του, μόνο με κρέμα, ρωτάει. Λοιπόν, για τον εξής πολύ απλό λόγο, και όχι μόνο με κρέμα, εδώ θα ήθελα λιγάκι να προσθέσω. Ναι, λοιπόν, θα ήθελα να προσθέσω ότι εγώ όταν έκατσα και έκανα την ανάπτυξη της φόρμουλας, όπως σας είπα και προηγουμένως, κάποια υλικά ταιριάζουν μεταξύ τους, κάποια άλλα τσακώνονται μεταξύ τους. Οπότε, καταρχήν το ιδανικότερο πάντα είναι να βάζουμε τον ορό και ο ορός, επειδή όμως έχει ένα πολύ χαμηλό μοριακό βάρος, όλοι οι οροί, έτσι, οι οροί που βασίζονται σε υδαρή φάση, δηλαδή όχι η ελαιώδης μορφή, μην μου πείτε έναν ορό δηλαδή που είναι λαδιού, έτσι, λοιπόν. Όλοι οι οροί έχουν πολύ χαμηλό μοριακό βάρος, που σημαίνει ότι έχουν μια εξαιρετικά γρήγορη διεισδυτικότητα. Λοιπόν, ως αποτέλεσμα αυτό είναι ότι χρειαζόμαστε κάτι. Ναι. Λοιπόν, εδώ μιλούμε για μια βάση καθαρού ιαλουρονικού, μεσαίου μοριακού βάρους, έτσι, η συγκεκριμένη βάση, η οποία είναι εμποτισμένη σε ένα φοβερά μεγάλο ποσοστό πεπτιδίων, 6 διαφορετικών πεπτιδίων εμπεριέχονται μέσα, μεταξύ αυτών και κάποια άλλα δραστικά συστατικά, τα οποία για ευνόητους λόγους δεν θέλω να τα αναφέρω δημόσια. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα γιατί η κρέμα έρχεται και φυλακίζει τον ορό εντός του χωρίου της επιδερμίδας. Λοιπόν, και μάλιστα ακριβώς, εγώ όταν έφτιαχνα τον ορό, σκεφτόμουν όμως και ποια κρέμα θα έρθει από πάνω να κολλήσει. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή η συγκεκριμένη κρέμα. Η συγκεκριμένη κρέμα κάνει μια άλλη δουλειά. Υποβοηθάει τον ορό. Σε χάσαμε, Στέλιο. Στέλιο, κάτι έχει τη σύνδεση. Είμαστε ακόμα.
Υποβοηθάει, έλεγες, το σέρουμ, η κρέμα. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι μόνο η συγκεκριμένη κρέμα, έτσι. Δηλαδή, αν κάποια κυρία έχει μία κρέμα, ας πούμε, μία αξιόλογη κρέμα, έτσι πάντα, μην λέμε τώρα, λοιπόν, μία Νιβαία, μία αξιόλογη κρέμα, μπορεί να μπει από πάνω. Το θέμα είναι να μην ακυρώνει τον ορό. Δεν είναι κρέμα, δηλαδή, η οποία τα υλικά της ακυρώνουν τα υλικά του ορού. Γι' αυτό καλό είναι, όταν ψωνίζουμε και θέλουμε και κρέμα και ορό, καλό είναι η πολιτική μας να παίρνουμε τις ίδιες εταιρείες, γιατί η εταιρεία, ο χημικός, σαν αντίστοιχα, ρε παιδί μου, που έκατσε και έκανε την ανάπτυξη, έχει σκεφτεί και έχει μεριμνήσει τα υλικά να μην εξουδετερώνονται, δηλαδή να ταιριάζουν μεταξύ τους. Πολύ σωστό αυτό, και εγώ από προσωπική εμπειρία βλέπω ότι όταν χρησιμοποιώ προϊόντα της ίδιας εταιρείας, το αποτέλεσμα είναι πιο έντονο και πιο άμεσο από το να πάρω έναν ορό, ας πούμε, αυτόν και να τον εντάξω στην ήδη υπάρχουσα ρουτίνα μου που είναι εντελώς άσχετη. Ναι, βέβαια. Δηλαδή, όταν μου στέλνει μια εταιρεία, ρε παιδί μου, αφήνω όλα τα άλλα και χρησιμοποιώ μόνο αυτά που μου στέλνει για να δω αν λειτουργούν. Ναι, βέβαια. Και πώς λειτουργούν και να έχω το αποτέλεσμα που θέλω. Ωραία. Λοιπόν, έχω εδώ μία ερώτηση. Από ποια ηλικία και μετά μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα προϊόντα? Ποια προϊόντα? Πιο συγκεκριμένα. Δεν η κοπέλα, ας πούμε, για τη βιταμίνη C, ας πούμε. Από τη βιταμίνη C. Κοιτάξτε, γενικότερα είμαι, όπως αντιλαμβάνεστε, προφανώς είμαι άντρας, έτσι. Λοιπόν, που σημαίνει ότι θα σας πω τα πράγματα όπως πρέπει να είναι και όχι όπως μπορεί κάποιοι να θέλανε να τα ακούσουν. Λοιπόν, μια κοπέλα... Λίγο, χάνουμε τον ήχο, πάει και έρχεται η ένταση. Δεν ξέρω τώρα καλύτερα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, καταρχήν, μια κοπέλα η οποία είναι 20 χρονών δεν έχει κανένα λόγο να βάλει έναν από αυτούς τους όρους. Δηλαδή, το δέρμα της είναι αυτό που λέμε αυτή τη στιγμή σε επίπεδο Ferrari. Ελαστίνες, κολαγόνα, είναι top. Αν το θέλει απλά για να νιώθει ότι δίνει κάτι, ας το βάλει. Λοιπόν, τώρα, η ΣΕ, ποια είναι η δουλειά της? Θα αφαιρέσει ουσιαστικά τα νεκρά κύτταρα από το πρόσωπό μας. Η δουλειά της δηλαδή ουσιαστικά είναι να ρυθμιστεί η κερατινοποίηση του δέρματος. Αν θέλει δηλαδή ένα πρόσωπο που θα είναι πάντα φωτεινό, που ένα κορίτσι 20 χρονών σίγουρα έχει φωτεινό πρόσωπο, έτσι. Εκτός άμα μιλάμε για... Μην το λες, γιατί εγώ στα 20 μου δεν είχα πολύ καλή επιδερμίδα. Δηλαδή τώρα είναι πιο λαμπερό το δέρμα μου. 20 χρονών ήμουν αφαμπή, με σπυράκια, με άστα. Πώς ήμουν. Κοιτάξτε, εγώ μιλάω πάντα για μη προβληματικές επιδερμίδες. Δηλαδή μιλάω, ας πούμε, για το 95% έτσι, του κόσμου που δεν έχει προβληματική επιδερμίδα. Σίγουρα η ακμή, η λιπαρότητα δημιουργούν προβλήματα. Αλλά, λοιπόν, όσον αφορά τη ΣΕ, μπορούν άφοβα να τη βάζουν όλες οι ηλικίες, από 15 χρονών μέχρι και, δεν ξέρω, 75+. Είναι μια βιταμίνη που δεν επηρεάζει πουθενά, ενώ αρνητικά πουθενά. Είναι μια βιταμίνη η οποία αυτό που κάνει, η συγκεκριμένη βέβαια που μου δείχνετε, έτσι, έχει και κάποια ποσοστά νιασιναμίδης μέσα, β3. Λοιπόν, και κάποια διάφορα κυλίσματα. Αυτό που κάνει το συγκεκριμένη φόρμουλα όρος είναι προάγει πάρα πολύ γρήγορα τη φωτεινότητα. Όταν λέμε πάρα πολύ γρήγορα, εννοούμε ότι μέσα σε 3 μέρες πράγματι θα το καταλάβεις ότι το δέρμα σου είναι πιο σφιχτό και πιο φωτεινό. Θα τονίσω βέβαια τώρα εδώ κάτι το οποίο το σφιχτό δέρμα είναι αποτέλεσμα του ότι πέσανε τα νεκρά κύτταρα και έχεις το ανανεωμένο δέρμα από πίσω. Δεν είναι αντιγύρανση. Μην μπλέκουμε την αντιγύρανση που οφείλεται από βλαστοκύτταρα και πεπτίδια, που είναι πραγματική αντιγύρανση, με ένα τύπου αντιγύρανση σε εισαγωγικά συσφίξης, η οποία όμως οφείλεται σε ρυθμισμένη κερατινοποίηση. Δηλαδή, η κερατινοποίηση είναι μια διαδικασία που συμβαίνει όπως η γυναικεία περίοδος. Πρέπει τα παλιά κύτταρα να πέσουν και τα καινούρια να έρθουν μπροστά.
Αυτή η διαδικασία, λοιπόν, στους περισσότερους ανθρώπους, καθώς μεγαλώνουμε, δεν είναι ρυθμισμένη. Εκεί, λοιπόν, έρχεται υλικά όπως είναι η νιασιναμίδη, η ρετινόλη και η τετρινοίνη, γλυκολικά, οξέα κλπ. Και ξαναρυθμίζουν αυτή τη διαδικασία. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε ένα πιο λευκό δέρμα, έτσι, αλλά και φαίνεται και πιο σφιχτό, γιατί είναι το καινούριο μας δέρμα, το ανανεωμένο. Αλλά τονίζω, δεν είναι αντιγύρανση. Έτσι απλά για να λέμε και τις αλήθειες. Περίμενε λίγο, γιατί εγώ ταράχτηκα τώρα, γιατί έβαλες και τη ρετινόλη μέσα. Εσείς μιλήσατε για τη ρετινόλη. Η ρετινόλη είναι η βιταμίνη Α. Ναι. Δεν θεωρείται αντιγύρανση. Όχι, δεν είναι αντιγύρανση. Όχι. Είναι βιταμίνη. Θα καταρρεύσω. Λοιπόν, κοιτάξτε. Δεν νιώθω καλά. Λοιπόν, κοιτάξτε. Η βασίλισσα της αντιγύρανσης. Ναι, εντάξει. Τι λένε και ποιοι το λένε. Θέλω να πω ότι αν ακούσατε και βγήκε κάποιος χημικός έξω, και όχι, ενώ κάποιος ο οποίος η δουλειά του είναι να κάνει ανάπτυξη, R&D δηλαδή, καλλιτικών, έτσι, λοιπόν, είναι βιταμίνη. Όπως είναι η ρετινόλη. Η ρετινόλη είναι η βιταμίνη Α. Όπως η βιταμίνη Ε λέγεται το κοφερόλι. Λοιπόν, η βιταμίνη Α έχει ένα συγκεκριμένο σκοπό. Είναι να ρυθμίζουμε την κερατινοποίηση του δέρματος. Λοιπόν, επειδή σας είπα, γίνεται αυτή η διαδικασία, ρυθμίζεται, από πίσω εσύ βλέπεις πάντα ένα ωραίο σφιχτό δέρμα. Σωστά. Επειδή έρχεται το στρώμα, το καινούργιο και έτσι μειώνονται και οι ρητίδες. Δεν είναι εμφανή οι ρητίδες. Λοιπόν, προσέξτε με. Αν τη σταματήσεις όμως τη ρετινόλη, σε 20 μέρες οι ρητίδες τσουπ θα είναι πάλι πίσω. Η αντιγύρανση όμως που γίνεται διαμέσω, η πραγματική δηλαδή αντιγύρανση που γίνεται διαμέσω πεπτιδίων βλαστοκυτάρων, σε 20 μέρες δεν θα τις ξαναδείς τις ρητίδες. Θα τις ξαναδείς μετά από 2 μήνες, 3 μήνες. Στέλνει, συγκλονίστηκα αυτή τη στιγμή. Μου ανέτρεψες όλα όσα ήξερα. Θέλω να ξέρετε ότι για κάθε άρθρο που κάποιος έκατσε και το έγραψε, είναι ένας δημοσιογράφος ή κάποιος άνθρωπος που αρθρογραφεί. Δεν είναι ένας χημικός από πίσω που έχει γνώσεις υλικών. Είναι κάποιος που διάβασε κάτι από κάποιον άλλον ή που διάβασε κάτι από κάποιο post. Ξέρετε, η πληροφορία δεν έρχεται σωστά στα αυτιά μας. Με συγχωρείτε, αλλά αυτή είναι πραγματικότητα, έτσι. Μα γι' αυτό σε φέρουμε εδώ να μας ανοίξεις τα μάτια. Ναι, εντάξει. Και πραγματικά, δεν το περίμενα. Δεν το είδα κάνει αυτό. Ναι, σας το λέω με επιχειρήματα, ότι πώς είναι το... Και εσείς όσοι χρησιμοποιούν το ξέρουν. Και κάτι τελευταίο. Μην το λες, γιατί εγώ θεωρούσα ότι η αντιγύρανση ίσον ρετινόλη και όλα τα είχα πιο κάτω από τη ρετινόλη. Για μένα η ρετινόλη ήταν το top. Καλά και τα πεπτίδια, πολύ ωραία. Έχω δει διαφορά με πεπτίδια, αλλά νόμιζα ότι σαν τη ρετινόλη δεν έχει. Όχι, δεν είναι έτσι. Και μάλιστα θα σας πω και μια πραγματικότητα. Λοιπόν, ένα παράγωγο της ρετινόλης, υπερδυναμωμένο παράγωγο, δηλαδή πιο δυνατό, αλλά με την ίδια βάση, η ρετινόλη, δηλαδή είναι υπερδυναμωμένη βιταμίνη Α. Είναι η τετρινοίνη. Έτσι. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Κυκλοφορούσε λοιπόν στο εμπόριο χαρακτηρίζοντας τα φαρμακεία, μία κρέμα η οποία... Η αερό. Λοιπόν, έκανε αυτή τη διαδικασία αντί σε 25 μέρες, στις πρώτες 5 μέρες. Μιλάμε για υπερδυναμωμένη βιταμίνη Α. Ο κόσμος την έπαιρνε ασυστόλως, θεωρώντας το αντιγυραντικό προϊόν. Πρώτον, αντιγύρανση με τέτοια δραστικότητα, και νομίζω η κρέμα κόστιζε και 2-3 ευρώ, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, την καταργήσανε, την απαγορεύσαν. Ο λόγος είναι γιατί, και αυτό το κάνει και η βιταμίνη Α, αλλά σε πολύ πολύ μικρό ποσοστό, είναι ότι σηκώνει τις τρασαμινάσεις στο σηκώτη. Οπότε πήγαινε ο άλλος, γιατί πίστευε ότι κάνει αντιγύρανση βάζοντας ένα τελείως τύπου φάρμακα. Εμείς το είχαμε για την ακμή αυτό, έτσι. Γιατί ναι, για να επιταχύνουμε... τυπικά στη σπυράκια αυτό. Μπράβο, ακριβώς. Για να επιταχύνουμε την κερατινοποίηση, να μην προλαβαίνει δηλαδή να δημιουργηθεί από πάνω κι άλλο δέρμα, για να βοηθήσουμε δηλαδή την ακμή. Και οι άλλοι το πέρανε για αντιγύρανση, σε εισαγωγικά. Και αυτό
εσφαλμένα και σαν αποτέλεσμα είχαμε στις αιματολογικές εξετάσεις του κόσμου πάρα πολύ υψηλά ποσοστά στις τρασαμινάσεις του σηκωτιού. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο σταμάτησε να κυκλοφορεί συγκεκριμένη κρέμα. Τώρα, ένα τελευταίο να σας εξηγήσω ως και εγώ, σαν κάτοχος εργαστηρίου, έτσι, γιατί κάνουμε παραγωγές εμείς εδώ στο εργαστήριό μας, λοιπόν, είναι το εξής. Αν αγοράσω εγώ χονδρική, για να καταλάβετε λίγο για τις διαφορές, τετρινοίνη, έτσι, θα την αγοράσω, για παράδειγμα, τα 100 γραμμάρια μπορεί να κάνουν 20-30 ευρώ. Χονδρική, εγώ σαν εργαστήριο. Για να αγοράσω 100 ml κάποιου εξαπεπτιδίου, για παράδειγμα, θα πρέπει 100 ml περίπου θα τους δώσω περίπου 3.000. Οι διαφορές, οι οικονομικές αυτές προκύπτουν όχι γιατί απλά είπα να βάλουν έναν αέρα από πάνω και να παίρνουν χρήματα από τα εργαστήρια, είναι γιατί είναι τόσο εξειδικευμένα υλικά, ενώ και επιστημονικά έχουν γίνει τόσες πολλές έρευνες και τόσο πολύ δύσκολο να παραχθούν που έχουν και το ανάλογο κόστος. Αυτά. Μάλιστα. Ναι. Έχω χάσει πολύ. Λοιπόν, είναι πολύ χρήσιμα όλα αυτά για να ξέρουμε τι δουλεύει, να μην μας παραμυθιάζουν, να μην βάζουμε και λέμε γιατί δεν βλέπω αποτέλεσμα. Ναι, βέβαια. Κακή χρήση. Είναι και η κακή χρήση, δηλαδή είναι σημαντικό να τα βάζουμε και συστηματικά, αλλά είναι και το τι θα δουλέψει πραγματικά. Και τι τελικά κάνει πραγματικά την αντιγύρανση που όλοι ποθούμε. Ναι, βέβαια. Έτσι. Την αντιγύρανση έχει μεγάλη σημασία και η συχνότητα. Δηλαδή, πολλές φορές μπορεί να έχουμε το προϊόν και να μην το βάζουμε. Όσο περιποιείσαι τον εαυτό σου, φαίνεται. Έτσι. Λοιπόν, εδώ η Σοφία λέει καλησπέρα. Αρχικά ευχαριστούμε πολύ για αυτή την ωραία παρουσίαση. Ο Rose Dazzle στοχεύει περισσότερο στις σακούλες χαλάρωση ή στις ρητίδες. Το απαντήσαμε αυτό. Νομίζω είναι για σακούλες, μαύρους κύκλους και ανόρθωση βλεφάρου. Για ρητίδες είπαμε ότι είναι αυτός ο ορός, ο Six Elements, που εγώ τον λέω Botox και έπρεπε Botox να τον ονομάσετε. Είναι πολύ ισχυρός, βέβαια. Ναι. Λοιπόν, τα προϊόντα μας λέει η Κατερίνα πολύ αποτελεσματικά, προσιτά και ευχάριστα στη χρήση. Αν θα αποθηκεύσω το live, ναι, θα το αποθηκεύσω. Εκπληκτική πληροφορία για τη ρετινόλη. Ωραία. Μπορούν τα προϊόντα να παρατείνουν επεμβατικές θεραπείες? Έχουμε μια ερώτηση. Λοιπόν, ανάλογα την επεμβατική θεραπεία. Λοιπόν, μέσα στην έρευνα που έχω κάνει με αρκετούς ανθρώπους, έχω δει ότι και ναι και όχι. Δηλαδή, ανάλογα τη θεραπεία. Υπάρχουν περιπτώσεις, ας πούμε, για παράδειγμα, του Botox. Επειδή το Botox είναι νευροτοξίνη, όχι, δεν υπάρχει μέχρι στιγμής κάτι το οποίο να βοηθάει την νευροτοξίνη που σου ενχύει η διαδικασία του Botox. Αλλά υπάρχουν υλικά τα οποία λειτουργούν στην επιδερμίδα και στο χώριο. Το χώριο είναι ένα στρώμα κάτω από την επιδερμίδα, έτσι, λοιπόν, το οποίο θα δουλέψει την εικόνα της κάθετης ρητίδας. Θα την ομαλοποιήσει, γιατί θα δώσει περισσότερο τζελάκι, να το πω απλά, μέσα στο χώριο. Όταν όμως, ας πούμε, πιάνουμε για παράδειγμα το μεσόφριο, όταν όμως αυτή η νευροτοξίνη του Botox σταματήσει, δηλαδή αρχίζει και φεύγει η δράση, η σύσπαση που κάνει ο μυς πάλι θα δημιουργήσει τη ρητίδα. Γιατί εδώ θέλω να καταλάβει ο κόσμος ότι η κάθετη ρητίδα, ας πούμε, της συγκεκριμένης επεμβατικής θεραπείας οφείλεται σε σύσπαση των μυών και όχι τόσο σε πρόβλημα του δέρματος. Τώρα, αν πάμε σε κάτι άλλο, που εδώ... Έλα κοντά στο μικρόφωνο, γιατί σε χάσαμε για λίγο. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, αν πάμε τώρα σε κάτι άλλο, όπως για παράδειγμα είναι οι ρινοπαριακές, που εδώ θα κάνουμε ιαλουρονικό. Στις ρινοπαριακές, ναι, υπάρχουν υλικά τα οποία βοηθάνε. Δηλαδή, επειδή έβαλε ιαλουρονικό, το ιαλουρονικό που σας βάλανε, ας πούμε, ενέσιμα, είναι μια
ένωση ιαλουρονικού, αλλά για να της δώσει σώμα στο ιαλουρονικό προσθέσανε γαλακτικό οξύ. Για να μπορέσει να της δώσει μια δομή, δηλαδή, σε αυτό το υγρό να μπορέσει να γίνει πιο πηχτό. Λοιπόν, εάν τώρα εμείς από πάνω χρησιμοποιήσουμε πάλι κάποια διαφορετικά είδη ιαλουρονικών, από πάνω εννοώ, καταλαβαίνετε, χρήση δηλαδή προϊόντος. Λοιπόν, ακριβώς, σέρου. Ιαλουρονικού με κάποια βοήθεια πάλι γαλακτικού ή κάποιων πεπτιδίων, ναι, εκεί θα έχουμε μια παράταση. Δηλαδή θα έχουμε μια πιο ωραία και σταδιακή εξομάλυνση της απορρόφησης του ιαλουρονικού που έχουμε κάνει έγχυση. Οπότε η απάντηση, για να καταλάβετε, σας έπιασα το Botox και το ιαλουρονικό, οπότε η απάντηση στην ερώτηση είναι, ανάλογα την περίπτωση, ναι, έχουμε και το ανάλογο αποτέλεσμα. Σε κάποιες φορές πολύ. Κοιτάξτε, ο ορός ο συγκεκριμένος, ναι, μπορεί να λειτουργήσει σε αυτές τις περιπτώσεις. Ναι. Είναι ένας ορός τον οποίο τον πιστεύω, γιατί έχει πολύ υλικό μέσα, πάρα πολύ υλικό. Και βέβαια, άμα βλέπεις διαφορά στις ρητίδες, μπορεί να μην φτάσεις καν στον Botox. Δηλαδή, εγώ ήμουνα σε φάση που έλεγα κάτι πρέπει να κάνω, εδώ έχω αρχίσει και σπάω, γέμισε η περιοχή, εξομαλύνθηκε το θέμα, εντάξει, δεν σταμάτησα να το σκέφτομαι. Ξέρετε, δεν έχω καλύτερο, αλήθεια, ειλικρινά, όταν μου έρχεται κάποια γυναίκα, η οποία είναι, ξέρεις, είναι αυτό το δεν έχω τίποτα όμως, και εγώ ξεκίνησα να σπάω λίγο εδώ, λίγο εκεί και τη βλέπεις ότι είναι έτοιμη για φωτογράφηση, ας πούμε, κάπου. Λοιπόν, ξέρω ότι κάθε μία έχει διαφορετική εικόνα για τον εαυτό της, γιατί θυμάται τον εαυτό της 15 χρονών που όλα ήταν στο... Μπράβο. Λοιπόν, έτσι όπως σας βλέπω εγώ τώρα από την κάμερα, πρώτη φορά δεν σας έχω ξαναδεί, φαίνεστε μια γυναίκα η οποία είναι εξαιρετικά πολύ καλά διατηρημένη. Γιατί μην μιλάς στον πληθυντικό και εγώ μιλάω στον ελληνικό, Δήμητρα? Δεν σας γνωρίζω. Δήμητρα, ωραία, Στέλιο. Θα προσπαθήσω να... Και νιώθω γριά. Δήμητρα, θα προσπαθήσω να έρθω στον ελληνικό. Είναι θέμα και δουλειάς και, ξέρετε, είναι η συνήθειά μου. Λοιπόν, πάντως, πολύ ωραίες γραμμές, μια χαρά φαίνεται, δηλαδή, από την κάμερα. Δεν ξέρω, δηλαδή, θεωρώ ότι δεν έχετε δικαίωμα εσείς, δηλαδή, να κλαίτε ή να κλαίγεστε, να το πω λαϊκά, ότι έχω μου πέφτει, κάνει ράνι, συγγνώμη, αλλά είσαστε σε μια πολύ καλή κατάσταση. Αλλά είπες και εσύ, ο καθένας, δηλαδή, εγώ βλέπω, χαμογελάω, είναι το σημείο που σπάει, πάντα. Ναι. Οπότε, ό,τι γίνεται, γίνεται εδώ. Δεν σπάω στο κούτελο, δεν σπάω εδώ. Βλέπω εδώ, οπότε λέω, το αυτό που να ενισχύσω, να προλάβω, ας το πούμε έτσι. Να το προλάβετε. Λοιπόν, ρινοπαριακές, λοιπόν, και πώς το προλαβαίνω. Λοιπόν, είναι ένας συνδυασμός βλαστοκυτάρων και πεπτιδίων. Δηλαδή, δεν είναι ρητίδες, ξεκινάμε από εκεί. Είναι χαλάρωση, μην μπερδευόμαστε. Είναι τα μάγουλα, αρχίσανε να κατεβαίνουν. Δεν τις χαρακτηρίζουμε, δηλαδή δεν θα τις αντιμετωπίσουμε στην προοπτική που θα αντιμετωπίσουμε μια κάθετη ρητίδα ή κάποια οριζόντια. Είναι σχηματισμοί που γίνανε από την χαλάρωση στα μάγουλά μας. Οπότε, τι θέλουμε? Θέλουμε ανόρθωση, ανορθωτικό υλικό. Συγκεκριμένα θέλουμε βλαστοκύτταρα ανόρθωσης, τα οποία θα μου τραβήξουν ξανά λαιμό, την κάτω γνάθο δηλαδή και τη λαιμό και πάνω, όπως επίσης θα χρειαστούμε και μια καλή σειρά πεπτιδίων για να έχω πάλι ελαστίνη κολαγόνο και να είναι όλα ωραία και σφιχτά. Έτσι αντιμετωπίζουμε τις ρινοπαριακές. Κατάλαβα. Άρχισα λίγο εδώ, που και αυτό όντως με βοήθησε δηλαδή. Ναι, αλλά όχι μόνο αυτό. Χρειάζεστε και κάτι που να έχει κάποια συγκεκριμένη σειρά βλαστοκυτάρων, βασικά. Να πεις την Κυριακή να βγάλω κάτι με βλαστοκύτταρο. Ναι. Κοιτάξτε, δεν ξέρω αν ξέρετε εσείς ή ο κόσμος γενικά, η διαδικασία για να βγει ένα προϊόν απαιτεί έρευνες από πίσω, δουλειά πολύ, πειράματα. Ρίχνω την ιδέα, αφού μιλάμε για βλαστοκύτταρο, δίνω δουλειά για το σπίτι.
Κατάλαβες. Ναι, βέβαια, το καταλαβαίνω. Λοιπόν, να δούμε λίγο και τι μας ρωτάνε. Ναι. Αντιλιακό προσώπου χωρίς χρώμα για μικτές επιδερμίδες υπάρχει δυνατότητα παραγωγής, διότι με το χρώμα το φοβάμαι ότι δεν θα ταιριάζει στο χρωματικό τόνο. Αν υπάρχει δυνατότητα παραγωγής, κοιτάξτε, το εργαστήριο μου παρασκευάζει τα πάντα. Όταν λέμε τα πάντα, δεν υπάρχει κάτι που δεν φτιάχνουμε. Όχι, εντάξει, υπάρχουν. Δεν θέλω να ανακατεύομαι με βερνίκια και τέτοια πράγματα. Δεν μου αρέσει να τα βάζω στα μηχανήματά μου. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά αντιλιακό χωρίς χρώμα, επειδή τώρα μιλάμε για το brand της Κυριακής, νομίζω δεν έχει αντιλιακό χωρίς χρώμα ή έχει. Όχι, δεν έχει. Υπάρχει με χρώμα όμως, έναν τόνο που την Ελληνίδα γυναίκα, η οποία και τη σταρένια αλλά και την πιο λευκή την πιάνει. Δηλαδή κάνει ένα ωραίο adjusting. Αυτό, και πιστέψτε με, μας κούρασε πάρα πολύ μέχρι να το πετύχουμε, αλλά το κάνει. Η δομή της, έτσι. Και επίσης εδώ μιλάμε για ένα αντιλιακό, το οποίο δεν λιπαίνει, δεν κάνει λιπαρότητα αυτό το υλικό. Βέβαια, εντάξει, μια λιπαρή επιδερμίδα πιθανόν να την κουράσει λίγο, φαντάζομαι, αλλά είναι και θέμα δικτών. Δηλαδή, οι δείκτες από μόνοι τους, το να μπορούν να έχουν ανακλαστικές ιδιότητες για να είμαστε προστατευμένοι από τις UV ακτίνες, είναι βαριά υλικά. Οπότε προσπαθούμε, όταν χτίζουμε τη φόρμουλα, να την κάνουμε τόσο των δυνατόν με πιο λεπτό μοριακό βάρος, επειδή έχουμε από την αντίπερα όχθη υλικά τα οποία είναι πάρα πολύ βαριά. Πάντως, για να επανέλθω στην ερώτηση της κυρίας, αντιλιακό χωρίς χρώμα στην Blossom Beauty όχι, δεν έχει αυτή τη στιγμή. Ωραία. Λοιπόν, για 55 plus ο ROS 6 Elements είναι αποτελεσματικός? Είναι αποτελεσματικός και για 90 plus. Δηλαδή, είναι στην ηλικία που τον χρειάζεται μόνο, δηλαδή, μετά από κάποια ηλικία, λοιπόν, δεν μπορείς να πηγαίνεις, πας μόνο σε δραστικά συστατικά. Τελεία και παύλα. Δηλαδή, στα 50 σου δεν σου κάνει τίποτα η βιταμίνη Ε, δεν σου κάνει τίποτα τα εκχυλίσματα. Ακούμε, ας πούμε, έβγαλε νέα κρέμα, ας πούμε, κάποια εταιρεία, μου βάλε εκχύλισμα μαύρης πεύκης. Και λες τώρα, εντάξει, οκ. Δηλαδή, καταλαβαίνεις ότι είναι λίγο εμπορικό τώρα αυτό. Τι να σου κάνει το... Ναι, δηλαδή τώρα... Λοιπόν, χρειάζεσαι υλικά όπως νιοσώματα, πεπτίδια, βλαστοκύτταρα. Είναι όταν αυτά ψάχνεις να βρεις ετικέτες. Αυτά θέλεις. Δεν θέλεις τίποτα άλλο. Over 50, πας μόνο για τέτοια υλικά. Ωραία. Μας ρωτάει η Σπυριδούλα τι γίνεται με τις έντονες ρινοπαριακές. Αυτό που λέγαμε πριν, πεπτίδια, βλαστοκύτταρα. Ναι, χρειάζεται, είναι ένας συνδυασμός. Δηλαδή, εγώ αυτό που θα έκανα θα ήταν, θα έφτιαχνα έναν ορό, ο οποίος θα τον βομβάρδιζα όπως είναι της Κυριακής ως 6 Elements, και ακριβώς, και μετά και άλλη μία κρέμα, η οποία όμως θα έπαιζε με εξαιρετικά υψηλά ποσοστά σε βλαστοκύτταρα. Συγκεκριμένα όμως βλαστοκύτταρα, έτσι, τα οποία να είναι μόνο για ανόρθωση, όχι γενικά βλαστοκύτταρα. Λοιπόν, είναι μια... τέλος πάντων, μην σας πάω και σε πολλές λεπτομέρειες, αλλά... Εγώ, Κυριακή και Στέλιο, αν δεν τη βγάλετε αυτή την κρέμα που λες τώρα, δεν σας ξαναμιλάω. Τώρα έχω ξεσηκωθεί, έχουμε πει ακριβώς τι χρειαζόμαστε, έχουμε βρει εδώ τα πάντα. Έχουμε φτιάξει τη μαγιά για την κρέμα. Εγώ την περιμένω. Κυριακή, ακούς, εγώ την περιμένω. Στέλιο, σε καθιστώ υπεύθυνο. Να την πείσεις να βγάλει αυτή την κρέμα. Εγώ είμαι εντολοδόχος. Όταν μου ζητάνε να κάνω ανάπτυξη, κάνω ανάπτυξη. Οπότε νομίζω είναι θέμα Κυριακής εδώ πέρα. Περιμένουμε. Εδώ είμαστε πολλές με τις λιμνικαριακές που ψαχνόμαστε. Η οποία Κυριακή, έτσι για τον κόσμο ο οποίος ακούει, δεν ξέρω, επειδή πολύ πιθανόν να μην τη γνωρίζουν. Εγώ τη γνώρισα μέσω της διαδικασίας αυτής, έτσι, της συνεργασίας μας. Είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος και δεν το λέω αυτό επειδή είμαστε έτσι, σε ένα κανάλι, απλά έχει σημασία να ξέρουμε ότι και ο άνθρωπος που κρύβεται πίσω από ένα brand δεν είναι... Είναι ένας καλός άνθρωπος που πραγματικά τρέχει, το πονάει όλο αυτό, προσπαθεί, δίνει ενέργεια και δεν ξέρω αν παίζει ρόλο, αλλά για μένα, για τους συνεργάτες μου, παίζει ρόλο και αυτό και είπα να το αναφέρω.
Και για μένα παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, Στέλιο, και έχω σταματήσει συνεργασίες ή δεν ξεκίνησα γιατί κάτι δεν μου άρεσε στον άνθρωπο ο οποίος επικοινώνησε μαζί μου, ή στην πορεία της συνεργασίας κάτι με χάλασε και σταμάτησα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και για μένα να έχω καλή επικοινωνία, να έχω εμπιστοσύνη σε αυτόν που βγάζει τα προϊόντα. Δηλαδή, να ξέρω ότι αυτό που θα πάρω θα το πάρει και ο καταναλωτής, να είναι η ίδια φόρμουλα, να είναι σωστή η φόρμουλα, να είναι, εντάξει, κάτι που μπορεί να αρέσει σε κάποιον, σε κάποιον άλλον μπορεί να μην αρέσει. Αυτό υπάρχει έτσι, αλλά να είναι σωστή η φόρμουλα, σωστό το προϊόν και να υπάρχει ένα ηθικό στοιχείο σε όλο αυτό. Όχι φτιάχνουμε προϊόντα για να πουλήσουμε και δεν μας νοιάζει. Κάνω καλό marketing και δεν με νοιάζει τι θα γίνει από εκεί και πέρα, γιατί αυτή η εταιρεία υπάρχει, βέβαια. Υπάρχει όμως και αυτό. Αυτή η εταιρεία δεν θα αντέξει για μένα και θα παρασύρει μαζί της και όλους όσους θα ασχοληθούν με αυτή. Ναι, εντάξει, οκ. Έτσι το βλέπω, δηλαδή είμαι σε αυτά πολύ... Καλά κάνεις. Είναι καλούς ανθρώπους και σωστούς συνεργάτες, λοιπόν, που μοιάζονται δηλαδή να βγάλω ένα προϊόν, όχι για να βγάλω, αλλά για να ευχαριστήσω τον καταναλωτή που θα το αγοράσει. Λοιπόν, εδώ η Κυριακή το έλαβε το μήνυμα για την κρέμα. Ωραία. Μια χαρά αυτά. Λέει εδώ η Πόπη, αν αγοράσω μόνο τον όρο 6 Elements και το συνδυάσω με μια απλή ενυδατική, θα δω διαφορά για 55+. Επίσης, όσον αφορά τα μάτια, τι προτείνετε? Λοιπόν, και μια απλή ενυδατική. Ναι, θα δεις διαφορά. Δηλαδή, όταν λέμε απλή ενυδατική, εννοούμε τύπου πεπανθόλ, ας πούμε, απλά να έχει προβιταμίνη Β5. Έτσι. Φαντάζομαι εννοεί μια ενυδατική που δεν έχει μέσα κάποια ενεργά συστατικά. Λοιπόν, ο όρος θα δείξει διαφορά, θα δείξει και να βάζεις, δεν ξέρω, απλά λίγο λαδάκι από πάνω, γιατί ο όρος τη δουλειά του θα την κάνει ό,τι και να γίνει. Λοιπόν, αλλά είμαι γενικά της άποψης ότι όταν επενδύεις να κάνεις κάτι, δηλαδή λες, εγώ ρε παιδί μου για τον επόμενο μήνα θέλω και για τους επόμενους, δηλαδή θέλω να κάνω ένα δώρο στον εαυτό μου, έτσι. Θέλω να δείχνω ωραία και να γίνω ωραία. Όταν επενδύεις, να επενδύεις σωστά. Δηλαδή, δεν το λέω αυτό για να πάρει την κρέμα της Κυριακής και εγώ δεν ξέρω τι, έτσι, σε καμιά περίπτωση. Απλά λέω ότι παίξε μια μπάλα και παίξε την αδυνατά. Δηλαδή, πάρε τον ορό, πάρε και την κρέμα. Και λιώσε τα. Πρόσεξε με. Μην μου τα πάρεις και μου τα κρατήσεις 3 μήνες και μου βάζεις από λίγη ποσότητα κάθε μέρα. Το λέω αυτό και το ξεκαθαρίζω. Εδώ η ποσότητα παίζει ρόλο. Όταν κάνεις θεραπεία, τη θεραπεία θα την κάνεις σωστά. Γιατί τα προϊόντα είναι θεραπευτικά. Έτσι, τώρα, όταν πάμε να φτιάξουμε ρητίδες και τα λοιπά, δεν είναι ενυδάτωση. Μιλάμε για θεραπεία. Λοιπόν, είναι σαν την αντιβίωση. Άμα πας και μου κόβεις εμένα την αντιβίωση και μου βάζεις μία το πρωί και μετά μου ξαναβάζεις μετά από 2 μέρες ή δεν μου δίνεις ή δεν παίρνεις τα ίδια ποσοστά, δεν κάνεις τίποτα, δεν κάνεις δουλειά. Όταν την πάρεις λοιπόν, θα την πάρεις γιατί είσαι έτοιμη να μπεις στη θεραπεία σου. Αλλιώς μην την πάρεις καν, μην πετάξεις τα λεφτά σου, είναι κρίμα. Ούτε μην γυρίσεις μετά από 3 μήνες να πεις ότι τη βάζω κάθε μέρα, βάζω από μία φακή σε μέγεθος, αλλά δεν είδα να μου κάνει δουλειά. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ εγγυώμαι ότι θα γίνει δουλειά σε όλες τις περιπτώσεις, έτσι, το παίρνω πάνω μου δηλαδή αυτό, ότι πάρτιν, βάζε, το πρωί θα βάζεις περίπου λίγο περισσότερο από στραγάλι, άμα μιλάμε για κρέμα, το βράδυ θα βάζεις ένα φουντούκι όμως, άμα μιλάμε για κρέμα. Και κάνε το αυτό για 2 εβδομάδες κάθε μέρα, πρωί-βράδυ όμως. Και μετά στείλε μου. Ναι, πρωί-βράδυ εννοείται. Πρωί-βράδυ δεν το συζητώ. Άμα μιλάμε για τα συγκεκριμένα προϊόντα πάντα, έτσι. Επειδή ξέρω τις φόρμουλες. Και πάρε με μετά από 2 εβδομάδες και πες μου δεν είδα αποτελέσματα. Αλλά θέλω να βγάλεις μια φωτογραφία τώρα και θέλω να βγάλεις και μια φωτογραφία μετά από 15 μέρες. Μόνο να τη βάζεις όμως αυτό. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Από εκεί και πέρα, το μόνο που έχεις να κάνεις δηλαδή εσύ είναι απλά να το βάλεις στο πρόσωπό σου, να μην κάνεις τίποτα άλλο. Ότι θα πάρεις το αποτέλεσμα. Όσες φορές τράβηξα φωτογραφία το πριν, ήταν που κατάλαβα ακριβώς τη δουλειά που έγινε στο μετά. Γιατί πολλές φορές δεν είμαστε σίγουροι έγινε, δεν έγινε δουλειά. Αν τραβήξει μια φωτογραφία το πριν, είναι το καλύτερο. Οπότε απαντήσαμε και στην ερώτηση για πρωί-βράδυ. Ναι, πρωί-βράδυ.
Να κάνω, λέει, μια τελευταία γενική ερώτηση, να απαντήσουμε σε αυτό και να το κλείσουμε το live. Ωραία. Έχετε τη γνώμη του κυρίου Στέλιου για τα κορεάτικα καλλιτικά, αν ταιριάζουν για τα μεσογειακά δέρματα, γιατί έχουμε ένα βομβαρδισμό των προϊόντων. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, είναι μόδα. Οι Κορεάτες δεν είναι από άλλο πλανήτη που έχουν άλλα εκχυλίσματα εκεί. Έτσι, έχουν δραστικά συστατικά, έχουμε δραστικά συστατικά. Λοιπόν, είναι μια μόδα. Αυτό είναι τόσο ξεκάθαρο, τόσο απλό. Πώς είχε πάρει κάποια στιγμή φήμη και νομίζαμε ότι η Aloe Vera κάνει τα πάντα, είναι για όλες τις παθήσεις, για το οτιδήποτε. Είχε πάρει μια υπερβολική διαφήμιση. Κάποια στιγμή ήρθε η διαφήμιση για το καναβέλαιο, ότι επίσης και αυτό, επειδή έχει ω3, ω6 λιπαρά, υπάρχουν διαφημιστικές τάσεις. Είναι τάσεις. Έρχονται και φεύγουν. Αυτή τη στιγμή πουλάνε τα νοτιοκορεάτικα, έτσι, γιατί η Βόρεια Κορέα δεν έχει βιομηχανία κοσμετικής. Αλλά είναι αυτό, είναι μια τάση, έχουν δραστικότητα, κάποια υλικά δηλαδή είναι δραστικά. Το ότι μας έρχονται από την Νότιο Κορέα είναι και πιο ακριβά, γιατί είναι υψηλά τα μεταφορικά, οι δασμοί οι οποίοι πληρώνονται, αλλά η άποψή μου είναι το ότι εμπιστευτείτε τις νέες εταιρείες, τις εταιρείες τις ελληνικές, αποδεδειγμένα όμως, οι οποίες έχουν ρίξει πολλή δουλειά και τα υλικά τους, δηλαδή έχουν αυτό που λέμε value for money. Πραγματικά παίζουν πολύ καλά υλικά. Και δεν θα χάσετε. Δηλαδή, είναι πολύ δυνατή η Ελλάδα σε αυτό το τομέα, σε αυτή τη βιομηχανία. Είμαστε πάρα πολύ δυνατοί σαν χώρα σε αυτό το τομέα, οπότε εμπιστευτείτε το. Άφοβα. Και όσο πάμε ανεβαίνουμε. Έχουμε μεγάλη βιομηχανία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Στέλιο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα, να είστε καλά. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Μου ανέτρεψες πάρα πολλά πράγματα. Πώς λέγεται η κρέμα, είναι η Έσπερις. Έχω βάλει και το link της εταιρείας εδώ στη συνομιλία. Μπορείτε να μπείτε να δείτε όλα τα προϊόντα, αλλά μπορείτε να με ρωτήσετε και από κάτω στα σχόλια του live, ό,τι θέλετε. Ελπίζω να σε ξαναέχουμε σε live, γιατί ξέρεις τώρα όσο μιλάς, γεννιόνται απορίες, γεννιώ έτσι. Σαν τα μανιτόνια που τρώνουνε. Το έχω αυτό. Χάρηκα πάρα πολύ. Άλλες 2 ώρες. Ελπίζω ότι θα μας ξανακάνεις την τιμή, να σε ξαναβούμε. Να μαζέψουμε και τις άλλες εφορίες. Περιμένω την κρέμα που την τάξατε. Στην Κυριακή αυτό. Κυριακή. Σας χαιρετώ εγώ, να συνεχίσω την εργασία μου. Έγινε. Και σας εύχομαι ένα καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Και καλό καλοκαίρι. Καλή συνέχεια. Καλό απόγευμα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε το live, να το ευχαριστηθήκατε και θα τα πούμε πολύ πολύ σύντομα. Φιλάκια πολλά.